μέχρι να φύγει το ημίχρονο. Φυσικά και έπρεπε να φύγει. Ακόμα και τώρα που αισθανόμαστε όλοι σκατά, πρέπει να φύγει. Από πού το ήξερες? Από τους γονείς του. Παιδιά, το γεγονός ότι θα φύγει το ξέραμε από... Ο Ζίβκοβιτς συνέκλεινε με μπαλά. Αρχές της προετοιμασίας. Τέλη προετοιμασίας. Ο Μπάμπα πήρε την κόντρα και καταφέρει να κρατήσει την ισορροπία του και να περάσει. Ο Κλήρη με διπλή προσπάθεια πήρε και το όχι. Το πλάγιο είναι για τον Παπ τώρα. Πολύ κράτημα, σου ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Όχι, η Νόβα το έχει. Ψάχνει επιλογές ο Μπάμπα. Ποιος είναι καλύτερος μέχρι τώρα? Άτζεντ με τη μία μπροστά για τον Γκριν, τον πρόλαβε ο Κουλιεράκης και ο Ότο πήρασε πίσω για τον Γετζιόρα. Τυπικά εμείς έχουν χάσει μια ωραία ευκαιρία οι άλλοι, αλλά βγαίνουμε πολύ πιο εύκολα στην επίθεση. Αν ο Πάκου περάσει, τι έχουν φανεί? Όχι βέβαια. Τομάς με το στήθος, ήρθε ο Λόπες γρήγορα. Το έπαιξε με τον Ασβάμπ και αυτός ήταν ο Σντοεφ. Μακάρι να ξανάρθει, αλήθεια, ναι, όντως. Ο Σαντέλιας θα κάνει ακόμη μια ποδιά, θα πάρει το φάουλ, ο Τάισον. Κάτι είπαν αυτοί εκεί πέρα μεταξύ τους. Μπράβο, σωστή δουλειά ο κάμεραμαν σήμερα, παιδιά. Παιδιά, να σας πω κάτι. Όσο για το Παναθηναϊκό που μου λέτε, αντικειμενικά τέτοια ώρα με τον Κουλιεράκη, με το κοντρόλ ξέφυγε. Δεν έχει ελπίδες. Μοίρασε αριστερά. Μακάρι να περάσει. Μακάρι να κερδίσει. Σήκωσε το χέρι του, το παιχνίδι συνεχίζεται. Ο Κωνσταντέλιας. Κατά τη γνώμη μου, η Λάντζ είναι καλύτερη ομάδα από τον Άγιαξ. Ο Κωνσταντέλιας κάνει προσποιήσεις, ψάχνει τρόπο να ελευθερωθεί για να βγάλει την μπάλα στην περιοχή και τα καταφέρνει με το αριστερό. Δεύτερο δοκάρι, ξανά κανείς. Δεν υπήρχε βάθος στην επίθεση του ΠΑΟΚ. Ο Ζίβκοβιτς θα σεντράρει, ο Τόμας και ο Μπάμπα. Ελεός. Η μπάλα πέρασε, ένα αφήσιμα. Αγκάλιασε ο άλλος το δοκάρι, μπες και την ακούμπησε. Κι εγώ ο Ιωαννίδης θα ήθελα πολύ να γίνει αυτό. Φάλτσο, ούτε ο Τόμας ούτε ο Μπάμπα. Δεν θέλει με τίποτα να μπει, η αλήθεια είναι ότι κι εγώ αυτό βλέπω. Παιδιά, δεν είμαι πάρα πολύ πίσω, είμαι ένα λεπτό πίσω. Το μάτς είναι στο 40,15 και εδώ πέρα είμαστε στο 39,15. Ψάχνοντας τον γκολ πριν φύγει το ημίχρονο. Και τι πάει να πει αυτό, ρε Βασίλη? Τι πάει να πει αυτό? Στα παπάδια μας. Ρε μαλάκα. Πάλι ο Ρωσός. Μη με ξαναρωτήσετε γιατί. Όπα, κλείδωσε. Κλείδωσε, παιδιά, γκολ. Γκολ. Για να το δούμε. Βρήκε επιλογή στον Κουλιεράκη. Δεν έχω κουράγιο να πανηγυρίσω, δεν θέλω να... Αρκετές φορές βγαίνει δεξιά. Εδώ έχασε μπάλα, αλλά ο Σβάμπ ανέκτησε από την λάθος πάσα. Ίσα με παρακαλά να γυρίσω, αλλά δεν είναι αυτό το θέμα. Τελευταίο πεντάλεπτο του πρώτου ημιχρόνου. Δημήτρη μου, σε ευχαριστώ. Για να δούμε τον γκολ, παιδιά, να δούμε τον γκολ. Καλό ήταν αυτό, αλλά γιατί είναι τόση ώρα κλειδωμένο, μην μου πεις ότι το εξετάζουνε. Βάλησε με τον Νότο να περιμένει. Ο Σντοεφ το 1-2, ο Ότο σε θέση βολής, μοίρασε στον Τόμας, αυτός έχασε, ο Κωνσταντέλιας άφησε γκολ! Ω μαλάκα την γκολ ήτανε! Ω μαλάκα την γκολ ήτανε! Και ραυνοβόλησε τον Μπολς για το 1-0 στο 41. Μαλάκα ήταν πολύ ωραίο γκολ.
καλά, εξέτασε του βάρ, γιατί πράγμα.